Πάμε να δούμε αντίδραση της Σωτηρίας Κιβέλης που θα δει τα δώρα κάτω από το δέντρο που της έφερε ο Άγιος Βασίλης το βράδυ. Πάμε να δούμε, πάμε. Ήρθε ο Άγιος Βασίλης. Για πάμε να δούμε. Σου φέρε δώρα. Ήπιε το γάλα. Ήπιε το γάλα του. Έτσι. Το ήπιε το γάλα του. Σου φέρε δώρα. Τι έχει μέσα αυτά? Είναι δικά σου, στα έφερε ο Άγιος Βασίλης το βράδυ. Γιατί ο Άγιος Βασίλης δεν ήρθε? Ήρθε όταν κοιμόσουνε και σου φέρε τα δώρα σου. Ναι. Και έκανε χω χω χω. Και σου άφησε τα δώρα. Θα τα ανοίξεις? Είναι δικά σου, για σένα τα έφερε. Εύκολο. Ναι, προσπάθησε. Θες να σε βοηθήσω? Ναι. Αυτό το βόλο είναι